Καλησπέρα σας. Να περιμένουμε λίγο να μπει και ο Παναγιώτης στο video link. Να δώσω. Καλησπέρα. Ωραία. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για κβαντική υπολογιστική. Ακούστηκε αρκετά σήμερα για πρώτη φορά σε φόρουμ της σχετία κβαντική υπολογιστική. Μας έκανε και εμάς εντύπωση. Οπότε, στη συζήτησή μας θα πούμε τι είναι αυτή η κβαντική υπολογιστική, ποια τα είδη των κβαντικών υπολογιστών, τι προσδοκίες μπορεί να έχουμε εμείς από την κβαντική υπολογιστική και με τι επιχειρηματικά μοντέλα θα έρθει στην αγορά. Και φυσικά θα γίνει και μια μικρή συζήτηση για το πότε θα γίνει αυτό. Έχουμε μαζί μας τον Παναγιώτη τον Μπαρκούτσο, ο οποίος δουλεύει για μια εταιρεία που φτιάχνει κβαντικούς υπολογιστές, την IonQ. Είναι μια εισηγμένη εταιρεία. Τον Ευάγγελο τον Καραμάτσκο, που δουλεύει για την Ernst Young και είναι... Πες το. Global Innovation Quantum R&D Leader. Αυτό. Και τον Άγγελο τον Τζίκα, ο οποίος είναι CTO στην QNTech που φτιάχνει κβαντικό software. Λύνει κβαντικά προβλήματα. Αυτό. Ωραία. Παναγιώτη, όσο πιο απλά μπορείς, τι είναι η κβαντική υπολογιστική, πώς δουλεύει, δώσε κάποια keywords και ποια τα είδη και ποια οι βασικές διαφορές μεταξύ τους. Πολύ ευχαριστώ. Καταρχάς, συγγνώμη που δεν μπόρεσα να είμαι εκεί σήμερα. Ήθελα πολύ, αλλά δυστυχώς είμαι σε ένα άλλο ταξίδι με τη δουλειά και δεν μπόρεσα να παραβρεθώ. Μερικές λέξεις για το τι είναι οι κβαντικοί υπολογιστές και πώς χρησιμοποιούνται. Καταρχάς, οι κβαντικοί υπολογιστές είναι μια νέα μορφή υπολογιστικής, η οποία βασίζεται στις αρχές της κβαντομηχανικής. Ξεφεύγουμε από τους κλασικούς υπολογιστές, οι οποίοι χρησιμοποιούν το διαδικό σύστημα, ονομαζόμενα bits 0 και 1, και αρχίζουμε να χρησιμοποιούμε κβαντικά bits ή αλλιώς qubits. Το qubit είναι θεμελιώδη μονάδα πληροφορίας σε έναν κβαντικό υπολογιστή και βασίζεται σε δύο βασικές ιδιότητες, που είναι πολύ διαφορετικές από τους κλασικούς υπολογιστές, που είναι η υπέρθεση, στα αγγλικά superposition, και η διεμπλοκή, η entanglement. Και τα δύο αυτά χαρακτηριστικά μπορούν να μας βοηθήσουν ώστε να επιτρέψουν στους κβαντικούς υπολογιστές να επεξεργαστούν περισσότερες καταστάσεις πιο γρήγορα σε σχέση με τους κβαντικούς υπολογιστές. Το entanglement, ιδιαίτερα, είναι ένα φαινόμενο που εμφανίζεται στη φύση και μας δίνει τη δυνατότητα να αναγνωρίζουμε την κατάσταση ενός συστήματος με μία εξάρτηση με ένα άλλο σύστημα. Πώς φτιάχνονται τα κβαντικά bits? Τα κβαντικά bits βασίζονται σε two-level systems, σε συστήματα δύο θέσεων. Το πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα σύστημα δύο θέσεων εξαρτάται πολύ από τη τεχνολογία όπου το κάθε group ή κάθε εταιρεία βασίζεται. Οι πιο γνωστοί τύποι κβαντικών υπολογιστών που υπάρχουν αυτή τη στιγμή είναι κβαντικοί υπολογιστές που βασίζονται σε υπεραγώγημα qubits, superconducting qubits. Είναι κβαντικοί υπολογιστές οι οποίοι βασίζονται σε παγιδευμένα ιόντα, trapped ions, και σίγουρα σε φωτονικά κβαντικά bits, photonic qubits. Κάθε μία από αυτές τις κατηγορίες λειτουργεί με διαφορετικό τρόπο, γιατί είναι διαφορετικός ο τρόπος με τον οποίο κατασκευάζονται τα κβαντικά bits. Οι πιο διαδεδομένες τεχνολογίες, όπως είναι τα υπεραγώγημα qubits, χρησιμοποιούν τις υπεραγώγημες ιδιότητες των υλικών και κάνοντας μερικά μη γραμμικά κυκλώματα, μπορούν ουσιαστικά να χρησιμοποιήσουν qubits πάνω σε τεχνολογίες πυρητίου. Τα παγιδευμένα ιόντα βασίζονται σε ιόντα τα οποία έρχονται από τη φύση και χρησιμοποιούνται ώστε να αλληλεπιδράσουν το ένα ιόν μέσα στην παγίδα, στην οποία βρίσκεται, με άλλα ιόντα από την παγίδα, και ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο κάνουμε κβαντικούς υπολογιστές. Υπάρχουν διάφορες τεχνολογίες κβαντικών υπολογιστών, οι οποίες είναι αρκετά πιο εξωτικές, όπως είναι τα topologically protected qubits, μια τεχνολογία την οποία προάγει πολύ η Microsoft. Υπάρχουν silicon spin qubits, τα οποία είναι εξίσου διαδεδομένα και χρησιμοποιούν την κβαντομηχανική των spin. Υπάρχουν κβαντικοί υπολογιστές οι οποίοι είναι βασισμένοι σε ουδέτερου φορτίου άτομα, neutral atom-based quantum computers. Και υπάρχουν αυτές τις τεχνολογίες ήδη, τις κατασκευάζουν διάφορες εταιρείες και είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι κάθε τεχνολογία έχει συγκεκριμένα πλεονεκτήματα και συγκεκριμένα μειονεκτήματα. Ευχαριστούμε. Ευάγγελε, τελευταία έχει υπάρξει μεγάλη επενδυτική δραστηριότητα στον κλάδο. Εκατοντάδες startup
στην Ευρώπη, μπορεί και χιλιάδες παγκοσμίως. Έχει μπει επένδυση κρατική και ιδιωτική. Ποιο είναι το τοπίο? Δώσε κάποια νούμερα για να καταλάβει ο κόσμος τη σημαντικότητα του εγχειρήματος. Ναι, βεβαίως. Αυτό που βλέπουμε γενικά παγκοσμίως αυτή τη στιγμή είναι ότι γίνονται πάρα πολλές επενδύσεις και σε startups αλλά και σε εταιρείες που είναι πιο όριμες ή μεγάλες. Έχουν μπει στο παιχνίδι εδώ και πολύ καιρό οι μεγάλες εταιρείες όπως η IBM, η Google και άλλες οι οποίες επενδύουν σε αυτές τις τεχνολογίες, και η Microsoft και η Amazon Web Services που ανέφερε και ο Πάνος. Αυτές βέβαια έχουν περισσότερο ένα άλλο μοντέλο που θέλουν να δώσουν πρόσβαση σε εκβαντικούς υπολογιστές παρά να αναπτύξουν απαραίτητα δική τους τεχνολογία. Και αυτό που βλέπουμε είναι ότι ένα μίξ ιδιωτικών και δημοσίων επενδύσεων. Στην Ευρώπη κυριαρχούν οι επενδύσεις σε κρατικά επίπεδα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ στην Αμερική βλέπουμε ένα μίξ περίπου 50-50. Αυτό που είναι ενδιαφέρον και αναφέρθηκε και σήμερα το πρωί από τον κύριο Σκορδά είναι ότι η Ευρώπη έχει πάρα πολύ καλό ανθρώπινο δυναμικό. Έχει επίσης από την απαρχή της κβαντικής επανάστασης πριν 100 χρόνια μια ιδιαίτερη θέση σε όλο αυτό το παιχνίδι και πρωτοπορεί, και βλέπουμε πάρα πολλές νέες startups σε αυτό το χώρο σε όλη την Ευρώπη. Το πρόβλημα που βλέπουμε κυρίως στην Ευρώπη είναι ότι παραμένει αρκετά χαμηλό το TRL, ενώ στην Αμερική με τα μεγάλα VC και τα funds που βλέπουμε καταφέρουν και υπερπηδούν αυτό το χάσμα και καταφέρουν να κάνουν το scale-up. Να πούμε ότι στην Ευρώπη είναι μόνο 2 εταιρείες που φτιάχνουν εκβαντικούς υπολογιστές. Η μία η γαλλική, η Pascal, και η φινλανδική, η IQM. Υπάρχουν και άλλες εταιρείες που πειραματίζονται, αλλά είναι σε αρκετά πρώιμο στάδιο ακόμα. Ακούμε ότι η κβαντική υπολογιστική θα αλλάξει τον τρόπο που κάνουμε τα πράγματα, θα κάνει μεγάλες ανακαλύψεις, θα λύσει μεγάλα προβλήματα. Στο στάδιο που είμαστε τώρα και με τα qubits που ανέφερε ο Παναγιώτης, έχουμε σχετικά λίγα qubits στους κβαντικούς υπολογιστές, τα οποία αυξάνονται με σχετικά αργούς ρυθμούς. Για παράδειγμα, η Google πήρε περίπου 5 χρόνια για να διπλασιάσει τον αριθμό των qubits στον κβαντικό της υπολογιστή σε ένα και πάλι χαμηλό αριθμό. Τι προβλέπετε? Καταρχάς, πόσα qubits θα χρειαστούν για να λύσουμε κάποιο μεγάλο πρόβλημα, ποιο θα είναι αυτό και πού χρονικά το βλέπουμε στην ορίζοντα. Άγγελε, θες να ξεκινήσεις, μιας και δεν έχεις μιλήσει καθόλου μέχρι τώρα? Η πρόβλεψη είναι λίγο δύσκολη να γίνει. Παρ' όλα αυτά, στην τελευταία συνέντευξη που είχε ο Διευθύνων Σύμβουλος της Google, είπε ότι η επόμενη πενταετία θα είναι πολύ πυκνή στο θέμα των logical qubits. Αυτό που είναι κρίσιμο για τις εφαρμογές είναι πόσους καλούς αλγόριθμους έχουμε στο error correction και πόσο όριμοι είναι αυτοί οι αλγόριθμοι στο error correction. Άρα, δηλαδή, πόσα logical qubit μπορούμε να παράγουμε. Φαίνεται ότι έχουν αρχίσει οι εφαρμογές, αλλά είναι πολύ ειδικές εφαρμογές, ειδικά για προβλήματα, ειδικές για constraint και ειδικά τοποθετημένες εφαρμογές, ώστε που να είναι κοντά στην αρχιτεκτονική των κβαντικών υπολογιστών και λίγο πιο μακριά από τους κλασικούς υπολογιστές, για να αρχίσουν να παράγουν αποτελέσματα. Για πες μας κανένα παράδειγμα προβλήματος. Να σας πω ένα παράδειγμα που κάνουμε και εμείς. Εμείς, παραδείγματος χάρη, σαν εταιρεία, έχουμε ένα πρωτόκολλο κβαντικών τυχαίων αριθμών. Αυτό εμάς θέλουμε να έχουμε 4 logical qubit. Και με αυτά τα 4 logical qubit κάνουμε ένα evaluation, παραβιάζουμε την πελανησότητα ώστε να παρέχουμε κβαντικά τυχαίους αυτούς. Αυτό είναι κάτι που είναι εφαρμόσιμο. Έχουμε την τεχνολογία αυτή τη στιγμή, έχουμε 4 logical qubit. Η τελική εφαρμογή ποια θα είναι? Η τελική εφαρμογή για μας είναι να βάλουμε αυτό που λέγεται quantum seed, δηλαδή να δίνουμε τη κβαντική τυχαιότητα σε ένα κλασικό σύστημα. Αυτό δημιουργεί περισσότερη τυχαιότητα σε όλο το σύστημα και δημιουργούμε και μερικές ιδιότητες post-quantum cryptography. Αυτές οι τέτοιους εφαρμογές, οι οποίες θέλουν λίγα qubit, είναι εφικτές σήμερα. Άρα, τι είναι εφικτό, τι δεν είναι, η γενική αρχή είναι αυτοί που χρησιμοποιούν λίγους πόρους, κβαντικούς πόρους.
Ένα άλλο πρέπει να τονίσουμε ότι οι κβαντικοί υπολογιστές δεν μπορούν να παίξουν μόνοι τους. Παίζουν πάντως σε συνδυασμό με ένα κλασικό σύστημα. Είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό. Δηλαδή, φανταστείτε, το κβαντικό μέρος είναι, παραδείγματος χάρη, η GPU στο κλασικό παράδειγμα. Άρα, δηλαδή, πάντοτε υπάρχει το κλασικό και το κβαντικό σύστημα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το καταλάβουμε. Να καταλάβουμε δηλαδή ότι θα τρέξουν ολόκληρες εφαρμογές σε κβαντικό υπολογιστή. Όχι. Κάποιοι αλγόριθμοι συγκεκριμένοι. Ένα άλλο που πρέπει να καταλάβουμε και πιο σημαντικό στην υπολογιστική είναι ότι αυτό που δεν το λένε πολλοί, στην κβαντική υπολογιστική δεν υπάρχει άλγευρα. Ενώ στην κλασική υπάρχει αυτή η Boolean άλγευρα. Ενώ στην κβαντική υπολογιστική δεν υπάρχει άλγευρα. Υπάρχει calculus. Άρα δηλαδή το να βρίσκουμε τα ελάχιστους σπόρους είναι τρομερά δύσκολο. Είναι μια τέχνη. Ο καθένας έχει τη δική του μεθοδολογία. Πόσους κβαντικούς ελάχιστους σπόρους πρέπει να χρησιμοποιήσει για ένα πρόβλημα. Okay. Είναι μεγάλη διαφορά αυτό. Θεωρητικά η θεωρία λέει ότι πρέπει να έχεις ένα άλλο κβαντικό κομπιούτερ να σου βρίσκει την ελάχιστη αρχιτεκτονική. Αυτή λέει η θεωρία. Άρα, τελειώνοντας, είναι το κβαντικό σύστημα πάντοτε δουλεύει δίπλα σε ένα κλασικό. Δεύτερον, οι κβαντικοί υπολογιστές δεν λύνουν όλα τα προβλήματα που λύνουν οι κλασικοί υπολογιστές, αποδεδειγμένα αυτά, λύνουν μερικά. Άρα, πρέπει να βρούμε συνδυασμούς και το δύο. Να χρησιμοποιούμε και από τις δύο φάσεις το καλύτερο, το πιο βέλτιστο. Οπότε, όλος αυτός ο ντόρος που γίνεται για την κβαντική υπολογιστική, για ποια μεγάλα προβλήματα στοχεύουμε? Παναγιώτη, θες να μας πεις κάποια προβλήματα? Ναι, φυσικά. Το βασικό κομμάτι για να βρούμε αυτά τα προβλήματα, όπως είπε και ο Άγγελος, είναι να καταλάβουμε ποια προβλήματα είναι τόσο δύσκολα κλασικά, όπου έχει νόημα να χρησιμοποιήσουμε νέες τεχνολογίες. Παραδείγματα τέτοιων προβλημάτων είναι προβλήματα βελτιστοποίησης, προβλήματα τα οποία έρχονται από την κβαντική χημεία, προβλήματα σχετικά με τον σχεδιασμό υλικών ή και φαρμάκων. Υπάρχει πολύ μεγάλη εφαρμογή σε προβλήματα μηχανικής μάθησης, machine learning και γενικότερα το quantum AI είναι ένα από τα θέματα στα οποία οι κβαντικοί υπολογιστές βρίσκουν άμεση εφαρμογή. Το βασικό κομμάτι σε αυτά τα προβλήματα είναι το να καταλάβουμε γιατί θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε έναν κβαντικό υπολογιστή. Η χρήση ενός κβαντικού υπολογιστή μπορεί να γίνει είτε γιατί κάτι θα γίνει πιο γρήγορα, που σημαίνει ότι κάνουμε οικονομία σε χρόνο και σε ενέργεια από έναν κβαντικό υπολογιστή, είτε γιατί θα μπορέσουμε να λύσουμε κάτι με μεγαλύτερη ακρίβεια, που σημαίνει ότι πάμε πίσω από τις κλασικές προσεγγίσεις των προβλημάτων και θα αρχίσουμε να λύνουμε προβλήματα τα οποία στη φύση τους είναι προβλήματα κβαντικής μηχανικής με μεγαλύτερη ακρίβεια, ή θα μπορέσουμε να λύσουμε προβλήματα που δεν μπορούσαμε να λύσουμε μέχρι σήμερα, δημιουργώντας νέους αλγορίθμους και χρησιμοποιώντας νέους υπολογιστές. Αυτή τη στιγμή, κυρίως σε εφαρμογές near term, έχουμε πάρα πολλή δουλειά σε προβλήματα χημείας, έχουμε πολλή δουλειά σε προβλήματα optimization, έχουμε πολλή δουλειά σε quantum machine learning. Και αυτό που προβλέπουμε είναι ότι έχοντας τους πρώτους fault-tolerant, error-corrected quantum computers, δηλαδή σχήματα τα οποία βοηθάνε στο να μην υπάρχει θόρυβος και να κάνουμε ακριβείς υπολογισμούς σε έναν κβαντικό υπολογιστή, πιστεύουμε ότι αυτά θα είναι τα πρώτα domains τα οποία θα ωφεληθούν. Είναι πολύ σημαντικό να αναφερθεί εδώ ότι αυτό το development δεν θα γίνει μόνο από ανθρώπους οι οποίοι δουλεύουν σε κβαντικούς αλγορίθμους και σε κβαντική πληροφορία. Θα γίνει μέσα από ένα ολόκληρο οικοσύστημα ερευνητών από την Ακαδημία είτε και την βιομηχανία, οι οποίοι θα αναπτύξουν μοντέλα σχετικά με τα διάφορα applications και θα μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν με τον πιο efficient τρόπο τους κβαντικούς υπολογιστές που έχουμε διαθέσιμους. Μάλιστα. Οπότε, προς το παρόν κοιτάζουμε απλά προβλήματα. Το κύριο έργο μας είναι να εντοπίσουμε τους αλγόριθμους που θα επιλύσουν τα μεγάλα προβλήματα. Και τα μεγάλα προβλήματα αναμένεται να είναι σε ανακάλυψη νέων υλικών, νέων φαρμάκων, χαμηλότερο κόστος, για παράδειγμα, παραγωγής υδρογόνου, χωρίς καταλύτες, τέτοιου τύπου προβλήματα που θα αλλάξουν τον τρόπο που κάνουμε τα πράγματα γενικότερα. Τώρα είμαστε στα πρώτα βήματα, διερευνώντας τους αλγορίθμους. Και υπάρχει και κρυπτογραφία. Είναι γνωστό πως κάποια στιγμή θα έρθει η μέρα όπου οι κβαντικοί υπολογιστές θα σπάσουν τους υφιστάμενους αλγορίθμους κρυπτογράφησης. Πότε θα γίνει αυτό, πόσα qubits χρειάζεται για να γίνει κάτι τέτοιο και τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Ωραία, πολύ καλό ερώτημα. Δεν υπάρχει σαφής απάντηση
σε όλο αυτό, αλλά προφανώς υπάρχουν κάποιες εκτιμήσεις και αυτό που βλέπουμε γενικά είναι ότι πέρα από τις εφαρμογές που είπε και ο Πάνος και ο Άγγελος, τυχαίνει ότι υπάρχει ένας αλγόριθμος, ο αλγόριθμος του Shor, που ανακαλύφθηκε δεκαετία του 90 και είναι πάρα πολύ καλός στο να βρίσκει τους πρώτους αριθμούς, των οποίων το γινόμενο δίνει ένα μεγάλο αριθμό. Αυτό κλασικά είναι υπερβολικά δύσκολο να λυθεί και γι' αυτό το λόγο αυτό σαν μαθηματικό πρόβλημα είχε επιλεγεί για την κρυπτογράφηση. Και σήμερα σε όλη την κρυπτογράφηση που χρησιμοποιούμε στο ίντερνετ, στα email μας, στα cloud services κλπ. Χρησιμοποιείται αυτό το πράγμα. Οι κβαντικοί υπολογιστές λοιπόν κάποια στιγμή θα μπορέσουν να το σπάσουν αυτό. Αν δούμε τώρα τις εφαρμογές και τις απαιτήσεις υπολογιστικές και στις υποδομές που χρειάζονται, τον αριθμό των qubits, είναι ένα αρκετά σύνθετο πρόβλημα που θέλει αρκετά μεγάλο αριθμό από resources. Το θέμα είναι ότι αρχικά είχαν πει ότι μπορεί να είναι στις κατηγορίες των 20 εκατομμυρίων qubits, αλλά βλέπουμε ότι σταδιακά, χρόνο με το χρόνο, βρίσκονται κάποιες παραλλαγές αυτού του αλγορίθμου και φέτος, για παράδειγμα, η Google ανακοίνωσε ότι με 1 εκατομμύριο qubits, τα οποία δεν είναι error-corrected, δηλαδή μιλάμε τα qubits που φτιάχνουμε σήμερα, τα απλά τα qubits, τα physical qubits, μπορούμε θεωρητικά να σπάσουμε το RSA. Αυτό που βλέπουμε επίσης είναι ότι επειδή αυτό έχει χαρακτηριστεί ως ένα ζήτημα εθνικής ασφάλειας, όλα τα κράτη πλέον ασχολούνται και τρέχουν και η Ευρωπαϊκή Ένωση μεταξύ αυτών και έχουν ορίσει ως χρονοδιάγραμμα για να γίνει η μετάβαση στη νέα γενιά αλγορίθμων, οι οποίες θα είναι ασφαλείς και απέναντι σε αυτή την απειλή, περίπου το 2030 με 2033. Γιατί θεωρούν από τη μία ότι αφενός υπάρχει μεγάλη πιθανότητα τότε να έχουμε φτάσει και τεχνολογικά αλλά και αλγοριθμικά σε ένα σημείο όπου θα μπορούμε να σπάσουμε το RSA. Απ' την άλλη όμως, αν κοιτάξουμε σημαντικές υποδομές, όπως είναι η ενέργεια, όπως είναι το κράτος, το GovGR που έχουμε εδώ στην Ελλάδα, ή το φαρμακευτικό κλάδο που έχει sensitive data, είναι σημαντικό ότι κάποια δεδομένα, αν σήμερα κλαπούν, μπορούν να αποκρυπτογραφηθούν π.χ. σε 10 χρόνια. Οπότε έχουν ένα μεγάλο χρονικό ορίζοντα ζωής και είναι σημαντικό να προστατευτούν ήδη από σήμερα αυτά τα δεδομένα. Ωραία. Να κάνω μια παρατήρηση. Υπάρχουν τα digital wallet που λένε. Το 25% των digital wallet είναι ανενεργή. Δηλαδή αυτοί που έχουμε κρυπτονομίσματα. Αυτό τι σημαίνει, να ξέρετε. Έχουμε φτάσει ήδη, αυτό θέλω να σου πω. Είναι ότι το 25% των digital wallet είναι ανενεργή. Αυτό τι σημαίνει. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουν κάνει update στα νέα πρωτόκολλα. Έχουν μείνει στα πολύ παλιά RSA. Αυτό, παραδείγματος χάρη, μαθηματικά αποδεδειγμένα, δηλαδή στο 2.32, σε τέτοια μοντέλα έχουν μείνει, μαθηματικά αποδεδειγμένα, άμα πάρεις τον αλγόριθμο του Shor με μια μεθοδολογία από τον DIGTAT με Mandroid Theory και το τροποποιήσεις, μπορεί να χρειάζεται και 3.000 qubit. Μάλιστα. Πολύ ενθαρρυντικό αυτό. Physical. Δηλαδή, δεν είμαστε ήδη εκεί, στα μη άχτη digital. Και άρα δηλαδή πρέπει να αρχίσουμε να το κοιτάμε πιο σοβαρά. Συμβαίνει. Οκ. Βλέπω το χρόνο. Τώρα έχουμε τα μηχανήματα τα οποία πρέπει να κάνουν scale-up και να λύσουν και τα ζητήματα με το error correction, που είναι ένα πολύπλοκο πρόβλημα, συνδυαζόμενο και με το throughput των δεδομένων, αλλά έχουμε και το software. Όσο μεγαλώνουν τα μηχανήματα, τόσο το software πρέπει να πηγαίνει σε ένα υψηλότερο level of abstraction για να μπορείς να γράψεις, να προγραμματίσεις τα μηχανήματα αυτά. Προς το παρόν, σε τι στάδιο είμαστε? Είμαστε σε assembly, είμαστε σε διάτριτες κάρτες, το αντίστοιχο, πού είμαστε? Το ίντερνετ είναι ο κάθε ένας που παράγει μηχάνημα έχει το δικό του software. Πολύ ωραία. Ναι. Και δεν χρειάζονται μόνο software, μόνο στο compilation, στους compilers. Χρειάζονται software στο mapping. Υπάρχουν πολλές διεργασίες που χρειάζεται ένα software, που χρειάζεται το software ώστε να παρέχει σε αυτές που λέγεται gate υπολογισμούς με πύλες, κβαντικούς υπολογισμούς με πύλες. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ένα στάνταρ, ο καθένας έχει το δικό του software και προσπαθεί να λύσει πολλά προβλήματα δύσκολα στο να παρέσχει τέτοιους μετασχηματισμούς σε gates. Δύσκολα, μη πολυονυμικά δύσκολα πλέον, δεν προβλήματα.
καθ' όλη τη διάρκεια της παραγωγής αυτού του. Δηλαδή στο mapping, στο compiler, στους μετασχηματισμούς που γίνεται στους controller. Άρα, γενική, δεν υπάρχει στάνταρ και ο καθένας δημιουργεί το δικό του οικοσύστημα. Μάλιστα. Άρα η IBM έχει το δικό της οικοσύστημα, η Google το δικό της οικοσύστημα, η Microsoft έχει το δικό της οικοσύστημα, τα οποία δεν είναι και εύκολα να επικοινωνούν μεταξύ τους. Δεν είναι... Οπότε προβλέπετε ότι τα επιχειρηματικά μοντέλα με τα οποία θα φτάσει η τεχνολογία αυτή στην αγορά θα είναι λίγο αντάρτικο. Αντάρτικο, ναι. Λίγο... Αλλά θα υπάρξει σε κάποια φάση, ελπίζουμε, κάποιο consolidation. Εσύ που είσαι Παναγιώτη στην IonQ και φτιάχνετε λογισμικό, βλέπω ότι με τις εταιρείες τις οποίες μιλάω εγώ τουλάχιστον, όλες οι εταιρείες πλέον λένε είμαστε full stack, με κάποιες εξαιρέσεις. Πριν μίλησες για οικοσύστημα, πώς θα φύγουμε από το full stack να πάμε σε οικοσύστημα και να φτάσουμε σε ένα επιχειρηματικό μοντέλο το οποίο έχει νόημα για τον πελάτη? Στην πραγματικότητα, αυτό που αναφέρεις είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί ουσιαστικά full stack σημαίνει ότι είναι μια εταιρεία η οποία μπορεί να φτιάξει hardware, μπορεί να φτιάξει middleware, μπορεί να φτιάξει software. Το middleware είναι πάλι μια μορφή software, η οποία χρησιμοποιείται για να κάνουμε ουσιαστικά το κομμάτι του compile και το low-level language, που θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε execute circuits. Τα περισσότερα, αυτό που ονόμασε ο Άγγελος πριν σαν πύλες, πραγματικά είναι μια σειρά από παλμούς που πρέπει να στείλουμε σε ένα σύστημα. Είτε αυτό είναι laser, είτε είναι coaxial cables, τα superconducting qubits. Στο τέλος, το χρησιμοποιούμε το μόνο που κάνουμε είναι να δίνουμε κάποιους παλμούς οι οποίοι κάνουν κάποια συγκεκριμένα operations σε ένα κβαντικό υπολογιστή. Το ανώτερο software το οποίο χρησιμοποιούμε, ουσιαστικά αυτή τη στιγμή μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε περισσότερα από ένα hardware. Υπάρχουν περιπτώσεις όπως η AWS, οι οποίοι κάνουν develop το Bracket. Το Bracket είναι ένα software το οποίο είναι compatible με superconducting qubits της IBM, με superconducting qubits της Rigetti, με IonQ-based qubits της IonQ, στην οποία δουλεύω εγώ, με πάρα πολλές ακόμα τεχνολογίες, τις οποίες δεν χρειάζεται να τις αναφέρω όλες τώρα αυτή τη στιγμή, αλλά αυτό το κομμάτι και πάλι δεν καλύπτει τον τελικό χρήστη. Δηλαδή, εγώ που θέλω να λύσω ένα πρόβλημα βελτιστοποίησης, θα πρέπει να γράψω πολλά πράγματα πάνω από το bracket και στο τέλος να χρησιμοποιήσω το γενικό software για να κάνω το execution σε ένα κβαντικό υπολογιστή. Αυτό μας δείχνει ότι το business model το οποίο θα υπάρχει είναι σαφές ότι αυτό το software θα δίνει χρόνο σε cloud για τους διάφορους κβαντικούς υπολογιστές, όπου οι διάφοροι hardware vendors θα είναι οι providers αυτού του χρόνου. Και το software θα δουλεύει σαν τον middleman ουσιαστικά, ο οποίος θα παίρνει το πρόβλημα από τον χρήστη και θα προσφέρει πίσω cloud time που θα παίρνει από τους hardware vendors. Ένα άλλο μοντέλο το οποίο είναι αρκετά ενδιαφέρον και έχει αρχίσει τα τελευταία χρόνια να γίνεται πιο πολύ εμφανές είναι ακαδημαϊκά ιδρύματα ή μεγάλες εταιρείες οι οποίες αποφασίσουν να αγοράσουν κβαντικούς υπολογιστές με in-house technology. Δηλαδή, ζητάνε να έχουν ένα κβαντικό υπολογιστή μέσα σε ένα δικό τους data center, ώστε να μπορούν να εξασφαλίσουν πώς θα χρησιμοποιήσουν τα data, πώς θα καταφέρουν να κάνουν secure τα communications και το network γύρω από αυτό το υπολογιστή. Και αυτό τους δίνει το πλεονέκτημα ότι έχουν άμεση επίδραση στο πώς δουλεύει αυτός ο κβαντικός υπολογιστής και μπορούν να χρησιμοποιήσουν με όποιον τρόπο αυτοί θέλουν, χωρίς να έχουν την ανάγκη να υπάρχει ένα ενδιάμεσο layer. Θέλω να πω, δεν προλάβαμε να το συζητήσουμε, αλλά θέλω να πω ότι οι επιχειρήσεις που μέχρι στιγμής εμπλέκονται στην κβαντική υπολογιστική, τουλάχιστον αυτές που βλέπουμε εμείς, στην αυτοκινητοβιομηχανία, αεροδιαστημική, και γνωρίζω και από σένα, Ευάγγελε, ότι είναι οι φαρμακευτικές και οι τράπεζες, σωστά? Ακριβώς. Οι φαρμακευτικές προφανώς έχουν ένα μεγαλύτερο χρονικό ορίζοντα, γιατί τα προβλήματα που καλούνται να λύσουν είναι λίγο μεγαλύτερα. Να πούμε εδώ ότι όσο οριμάζει η τεχνολογία και αυξάνει ο αριθμός των qubits, βρίσκουμε πιο καλούς αλγορίθμους, θα ξεκλειδώνουν διαφορετικές εφαρμογές. Μία από τις πρώτες εφαρμογές, πιστεύουμε, θα είναι σε μικρά συστήματα στη χημεία π.χ., αλλά όχι ακόμα σε επίπεδο για να φτιάξουμε καινούρια φάρμακα. Αλλά ας πούμε και οι τράπεζες που κάνουν πολύ βελτιστοποίηση ή στοχαστικά μοντέλα είναι από τις πρώτες εφαρμογές που βλέπουμε. Και είμαστε ήδη κοντά σε κβαντική υπεροχή. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή μπορούμε να λύσουμε κάποια προβλήματα σχεδόν το ίδιο καλά με τις καλύτερες κλασικές λύσεις. Φαίνεται απίθανο. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση πολύ γρήγορα στον καθένα. Η Ελλάδα πού βρίσκεται
πού μπορεί να πάει, τι επιχειρηματικές ευκαιρίες υπάρχουν για την Ελλάδα σε αυτή την τεχνολογία. Άγγελε. Νομίζω η Ελλάδα μπορεί να πάει να αναπτύξει software. Software σε όλη τη γραμμή παραγωγής. Δηλαδή, από το control μέχρι πάνω στο abstract software. Έχει καλό δυναμικό, εύκολο, με μαθηματικά, γιατί το quantum computing είναι μαθηματικό πρόβλημα, δεν είναι φυσικό. Που μπορεί η Ελλάδα να αποκτήσει. Το να κάνει επενδύσεις σε hardware, το βλέπω είναι πολύ μακριά για την Ελλάδα. Προσωπικά θα συμφωνήσω. Παναγιώτη, τι λες εσύ? Οι επενδύσεις θα μπορούσαν να γίνουν με αγορά hardware από εξωτερικές εταιρείες, το οποίο ουσιαστικά θα δώσει ένα μεγάλο boost, γιατί ουσιαστικά θα μπορεί η Ελλάδα να αρχίσει να χρησιμοποιεί κβαντικούς υπολογιστές, ακόμα και σε low level, και αυτό θα δώσει την ευκαιρία να γίνει development hardware. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχει και ένα μεγάλο δίκτυο σχετικά με κβαντική επικοινωνία, quantum communications, και υπάρχει μεγάλο effort. Οπότε, αν αυτή τη στιγμή υπήρχαν και κβαντικοί υπολογιστές οι οποίοι θα συμμετείχαν σε αυτό το μεγάλο network, θα ήταν αρκετά μεγάλο πλεονέκτημα για την Ελλάδα και για τη στρατηγική της θέση στα Βαλκάνια. Ευάγγελε. Να πω ότι η Ελλάδα ήδη βρίσκεται στις κβαντικές επικοινωνίες σε ένα μεγάλο ευρωπαϊκό δίκτυο και συμμετέχουν διάφορες εταιρείες, οπότε εκεί γίνονται ήδη κάποιες δράσεις. Προφανώς έχουμε καλό ανθρώπινο δυναμικό και καταρτισμένους επιστήμονες που έχουν εμπειρία στο εξωτερικό σε εταιρείες όπως ο Παναγιώτης και σε άλλες εταιρείες. Οπότε γενικά το ανθρώπινο δυναμικό είναι καλό. Σίγουρα μπορούμε να προσφέρουμε και στο software κομμάτι στην ανάπτυξη εφαρμογών. Και το τελευταίο να πω ότι κάποιες τεχνολογίες για να γίνει το scale-up χρειάζονται και τους ημιαγωγούς. Υπάρχει και μια σύγκληση, οπότε είναι σημαντικό και αυτός ο τομέας θα έχει ευκαιρίες στην παραγωγή chips για quantum. Μάλιστα. Ωραία. Νομίζω κάτι είπαμε. Είναι μεγάλο το θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Εμείς ευχαριστούμε. Αυτά. Ευχαριστούμε.